Ελπίζω ότι σήμερα θα μπορέσουμε να βρούμε κοινές λύσεις σε ένα δύσκολο πρόβλημα. Νομίζω ότι είμαστε ενώπιον μιας τεράστιας ανθρωπιστικής κρίσης, άρα είναι απαραίτητο να προσπαθήσουμε να βρούμε μία λύση, μία ευρωπαϊκή λύση. Πιστεύω ότι έχουμε μεγάλη ευθύνη όταν πρόσφυγες καθημερινά χάνουν τις ζωές τους στο Αιγαίο. Δυστυχώς, έως σήμερα ήταν πολύ δύσκολο να βρούμε μία λύση, διότι αρκετές χώρες υιοθέτησαν μία στάση η οποία μεταφραζόταν να μην βρεθεί το πρόβλημα σε μένα. Άρα πρέπει να έχουμε κοινή ευθύνη. Όλες οι ευρωπαϊκές χώρες θα πρέπει επίσης να υπάρξουν πρωτοβουλίες και πρέπει να τονίσω ότι αυτή η συνάντηση κινείται προς σωστή κατεύθυνση. Ωστόσο, ένας κρίσιμος κρίκος, η Τουρκία, δεν έχει προσκληθεί. Άρα σήμερα η συζήτηση θα διεξαχθεί μεταξύ των χωρών που βρίσκονται στον δρόμο των μεταναστευτικών ροών. Ωστόσο, όλοι γνωρίζουν ότι στο τέλος του διαδρόμου υπάρχει μία είσοδος. Άρα, αν εμείς δεν μπορέσουμε να συμφωνήσουμε με τη χώρα που βρίσκεται στην είσοδο αυτού του δρόμου, πιστεύω ότι θα είναι πολύ δύσκολο να βρούμε μία κάποια λύση. Ωστόσο, από τη δική μας πλευρά θα κάνουμε οτιδήποτε απαιτείται, έτσι ώστε να έχουμε επικοδομητικές συζητήσεις απόψε προς την κατεύθυνση της μείωσης των ροών και φυσικά προς την κατεύθυνση της επίλυσης αυτού του ανθρωπιστικού προβλήματος. Ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να τονίσω ότι έχουμε ακόμα χρόνο και ότι θα αναλάβουμε τις απαραίτητες δεσμεύσεις μέσα σε ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Έως το τέλος του χρόνου θα έχουμε έτοιμα 5 hot spots στα νησιά, αλλά αναρωτιέμαι τι θα συμβεί με τις ευθύνες που έχουν οι άλλες χώρες στο συγκεκριμένο ζήτημα. Άρα η Ελλάδα εγκαίρως θα τηρήσει τις δεσμεύσεις της και νομίζω ότι επί του παρόντος ήδη ολοκληρώνουμε τις προσπάθειες στη Μυτιλίνη, στη Λέσβο και έως το τέλος του Νοεμβρίου και τα μέσα Δεκεμβρίου θα είμαστε σε θέση να έχουμε 4 επιπλέον hot spot στα υπόλοιπα 4 νησιά. Ωστόσο, το πρόβλημα δεν είναι τα hot spot. Το πρόβλημα είναι όλη η διαδρομή και πρέπει να βρούμε κοινές λύσεις. Ευχαριστώ πολύ.